Χριστόφορος Χριστοφορίδης, στο Φόρον. Ο Στοφόρον αποτελεί ίσως την πιο γνήσια, την πιο χαρακτηριστική και αναγνωρίσιμη μορφή πόντιου Ιωσμά Ματσουκάτε. Γιος του Κώστη Αχπεντέρ και της Ελένης, γεννήθηκε στην κουνάκα της Άνω Ματσούκας το 1905. Άνω Ματσούκας ο Μάρκα ήταν του Λουμί, κουνάκα, στο Φόρον. Όχι ένα θέμα, χαλάς που είναι χαλάς, σαν το χωριά τα είσαι. Θείο, πόσο χρονών είσαι? Έχω χρόνια 92. Από εκεί πόσο χρόνο όταν έρθες εδώ? 17 χρονών έφυγα το 22 έμαδα. Άρα θυμάσαι πολλά πράγματα από εκεί. Όλα τα θυμάμαι. Μετά τα τραγικά γεγονότα της γενοκτονίας, εγκαθίσταται στην Ελλάδα, στην ξηρολίμνη Κοζάνης. Αλλά σύντομα παντρεύεται την Ειρήνη από το Καπίκιοι και έκτοτε διαμένει στον τετράλοφο Κοζάνης. Αυθεντικός σε κάθε έκφανση της ποντιακής παράδοσης, στη μελωδικότητα της ομιλίας του, στο τραγούδι, στο σιλιάβριν, στη ζουρνά, στο χορό. Σημείο αναφοράς για δεκαετίες. Αέτσε έλενα το Στοφόρον, αέτσε πίνεν το τσάκωμα. Εκτός από το καλλιτεχνικό ταλέντο, ο Στοφόρον είχε και το χάρισμα να είναι γνήσιος εκφραστής του αρχαίγονου θυμοσοφικού πνεύματος. Κάθε κουβέντα του ήταν μεστή. Καμία λέξη δεν ήταν περιττή στο λόγο του. Ο Στοφόρον είχε την ικανότητα να συνεπάρει τον ακροατή του, κάνοντάς τον να γελάσει, να συλλογιστεί, να συγκλονιστεί και να τον ταξιδέψει στην πατρίδα. Πόσα χρόνια τραγουδείς? Ξέρω εγώ, γεννήθηκα και αν τραγουδώ. Αν έλεγαν θα δούμε σε 100 εκατομμύρια, αλλά και θα τραγουδείς ποντιακά.
Ποντίες είμαι, πώς θα σταματώ και εκεί θα τρώω το ποντίες. Θεό, εγώ θέλω να ρωτώ σε κάτι. Πόσα πράγματα έλαξαν τα τελευταία 70 χρόνια, 75 χρόνια? Τώρα όντω να λέω σε κατηγορία. Ένας λέω σε να κόφτουμε και σύρουμε. Ξέρεις ποιες καλέσαν νύφεν. Ένας που κυλάει πηδέ. Τώρα τι δεν κοιτάλες, όλοι πέραν τα πάντο μέρος και τρέχουν. Περνώντας τα 90 χρόνια και μη χάνοντας ούτε για μια στιγμή την αίσθηση του αυτοσαρκασμού, έδινε κάθε χρόνο την υπόσχεση ότι στο επόμενο γλέντι θα είναι παρόν. Χαρακτηριστικά έλεγε «Και του χρόνου, εάν ζείτε, εγώ θα αναμένω σας, αδακά θα είμαι». Εγώ ήθελα να ρωτώ ένα σε Θείο, τα χωρούντες που βλέπουμε τώρα, τα τραγωδίας, έλαξανε? Τα τραγωδίας και έλαξαν, οι άνθρωποι έλαξαν. Οι άνθρωποι έλαξανε. Ό,τι θέλουν, ό,τι θέλει γίνεται. Την ποιον κόμμαν έβγαινε, λέει, ο Ατζάτε να πατώ είμαι. Είναι σας θα κάνει ένα αγγένα, αλλά λέει, και δεν λέει. Μια εβδομάδα πριν φύγει από τη ζωή, σε ηλικία 96 ετών, διαισθανόμενος το θάνατό του, έγραψε το τελευταίο του δύστιχο και το παρέδωσε στον αδελφικό του φίλο Στάθη Ευσταθιάδη. «Πεπέθαναν εχάθανε, αδά κανείς και πέμνεν. Εγώ παλάσκουμε αδακές, εμέν κανείς και νέμνεν». Οι γονείς μου ήρθαν από τον Κάφκασο της Ρωσίας, από ένα χωριό που λεγόταν Κιλιαπέρτ. Κατεβήκανε το 22 ήρθαν εδώ στην Ελλάδα, στην Καλαμαριά που είναι εγκαταστηθεί. Για ένα χρόνο, από εκεί φύγανε στην Τούμπα, στην Σχίδρα, ένα χρόνο εκεί και μετά φύγανε να πάμε στη Νέα Ζωή. Εδέσεις. Στη Νέα Ζωή πέρασε. Εκεί είχαν πλέον εγκαταστηθεί μονίμως και το 1936 γεννήθηκα εγώ. Το 36 γεννήθηκα, το 36 το κλείω στην Πειραιά και το 38 φύγαμε στην Πειραιά. Στο χωριό από εκεί έφυγα 2 χρονών. 2 χρονών πήγα στην Πειραιά, αλλά θυμάμαι και τα παιδικά μου χρόνια, έστω και 2 χρονών που έπαιζα και με ποιον έπαιζα στη Νέα Ζωή. Ο παπάς μου της κάρτης γύρας, είπα έπαιζε λίρα, η μάνα μου δεν με αφήνει να πάρει λίρα. Ήθελα να μάθω γράμματα. Εγώ ήταν η μανία μου στη λίρα. Σκανία, φορκάλια από πτήσιν, να μην έχω την τύχη του πατέρα μου, δηλαδή της μάνας μου που ο πατέρας μου στους γάμους ξενύχθη αυτό εκείνο, δεν μ' άφηνε. Εγώ μανία με τη λίρα, ήταν δηλαδή πώς να σε πω, δηλαδή άρρωστος. Σχολείο δεν ήθελα να πω εξαιτίας της λίρας. Λοιπόν, κατέβηκα στην Πειραιά, κατεβήκε όλη η οικογένεια εκεί, πέρα τον κλήρο από ξέρα της Λίμνης. Από εκεί ξεκίνησε, έπαιζα σε γάμους, επαγγελματικά, μωρό παιδί, σε γάμους και κάτσα εκεί μέχρι το 60. Σε λαντάφκα μη κάθεσαι στα νετέλα το κλάδε. Σε λαντάφκα μη κάθεσαι στα νετέλα το κλάδε. Σιμιγέ τον κατηβρον και λαμπάσινε καλαμ και λαμπάσινε καλαμ. Σιμιγέ τον κατηβρον και λαμπάσινε καλαμ και λαμπάσινε καλαμ. Μ' αρέσει και το κλαρίνο, ό,τι όργανο και να παίξαμε παίζει καλά, είναι αγαπέσιμο. Η φλοέρα να είναι, η γκάιτα να είναι, ό,τι και να είναι, όταν παίζει καλά, καλά είναι. Αλλά άλλο η λύρα
και άλλο. Το Γόγο το γνώρισες από κοντά, θεία? Καλά το Γόγο. Τι αίσθηση σου Δεν λέει? ξαναβγαίνει ο Γόγος. Ήταν ο άνθρωπος, γεννήθηκε για τη λύρα. Τέτοια λύρα δεν θα ξαναβγεί. Όλα τυράς ήταν νερά, έξερτσα πέναν έναν. Όλα τυράς ήταν νερά, έξερτσα πέναν έναν. Κλείσκε σε κάνα πίζατα κι αρωθεί μαζεμένα. Κλείσκε σε κάνα πίζατα κι αρωθεί μαζεμένα. Το 61 παντρεύτηκα με την γυναίκα που λέγεται Μιράντα. Ήρθαμε στη Θεσσαλονίκη το 62. Το 63 γεννήθηκε ο Ανδρέας και το 65 ο Παναγιώτης. Το 62 ξεκινήσαμε την καριέρα μας με το Χρύσανθο. Κορυψίκαμ τον τόπον του πατής, λιθάρ να ετσακούτε, λιθάρ πουλιμ να ετσακούτε. Μια βενετά μέσα νύχτα να το λιχαράζει, εγώ αμπάς έξω πορτούρλα πανίμ ταιάζει, εγώ αμπάς έξω πορτούρλα πανίμ ταιάζει. Έρθε πουλιμί ανοίξει στα νέτα στα λαγμίτας, στα νέτα στα λαγμίτας. Γιατί δεν έρθας ο Μαρχάρ, βιφτούλης Μαργαρίτας, βιφτούλης Μαργαρίτας. Γιατί δεν έρθας ο Μαρχάρ, βιφτούλης Μαργαρίτας, βιφτούλης Μαργαρίτας. Ακούγοντας το όνομα Χρύσανθος, τι σου έρχεται στο μυαλό? Παιδιά, αυτός ο άνθρωπος δεν ξαναβγαίνει έτσι. Αυτός ο άνθρωπος ήταν ιστορία. Το Ποντιακό Στερεό μας έχει χάσει έναν μεγάλο καλλιτέχνη, ο οποίος ήταν Χρύσανθος. Έμα έψες με νιαβρικά, μ' αρέσει με μαγεμέν, αρέσει με μαγεμέναν. Να μέσα σαν μαλλοπάς, αρέσει με συμπλεγμέν, αρέσει με συμπλεγμέναν. Να μέσα σαν μαλλοπάς, αρέσει με συμπλεγμέναν. Όλος ο Ποντιακός λαός πενθεί για αυτόν τον άνθρωπο. Πενθεί. Ήταν άνθρωπος τραγουδιστής με τη σημασία της λέξης. Όποιο κομμάτι και να τραγουδούσε έπρεπε να το πει στην εντέλεια. Και τα αντίστοιχα τα έγραφε ο ίδιος. Δεν έπαιρνε από κανέναν, καθόταν, τον είχα στο σπίτι μου εγώ 2 χρόνια, έμενε μαζί μου. Όλη τη νύχτα έγραφε δύστιχα. Ωχ, έναν άστρεν εξεβέν στην Ανατολήν και έναν κι άλλο εξεβέν στον Τεβεποήν. Ωχ, έναν κι άλλο εξεβέν στον Καρακάπαν και έναν κι άλλο εξεβέν Σαρμαλού το χαν. Όλες οι επιτυχίες είναι γύρω στις 400. Όλα αυτά είναι 400 επιτυχίες. Με τον Παπαδόπουλο, με τον Καραπανωτίδη, με τον Δημητριάδη, με τον Νικολάη τον Γιώργο, με τον Γαβριλίδη. Σαν τα μεταψιλαράσια, σαν τα μεταψιλαράσια, σαν τα μεταψιλαράσια, τα πράσινα χορταρές, όι τα πράσινα χορταρές. Έφταζε βγαρέ και το τεκ, έφταζε βγαρέ και το τεκ, κράτουνε τα λαμπάδες, κράτουνε τα λαμπάδες. Και σημερών και το κοράσιον
χαράξεν κι η Ανατολή, δύο καρδοπά έχει πάει να ξημέρωση, δύο καρδοπά έχει πάει να ξημέρωση. Μια κουβέντα μου είπε ο Σταθιάδης. Πρόσεξε Γουργούλη, λέει, τη λύρα σου. Δεν μπορεί να φανταστείς τι λύρα παίρνεις. Μην την αλλοιώσεις, εκεί που είναι το δάχτυλο σου, εκεί θα παραμείνει μέχρι να σταματήσει. Χαρίστε την προσοχή σας από όλη τη ησυχία. Αυτό το τσοπαναρέικο, το φουκολικό που λέμε. Κυρία Ραφαηλίδου. Φιλίτσα τώρα, Ιταλία, σβήκε πέρα. Ανάθεμα σε στόφορε μένω όταν δεν φτάσει. Τρως και πυργελάς. Κανάν και χρωστάς. Να ζήσω στο χώρο και νέα κομμάτα.